Επέστρεψα με άλλον φίλο. Το Κωνσταντίνο. Ναι, πες γεια. Γεια σας, παιδιά. Ωραία. Παίζουμε το ίδιο παιχνίδι που έπαιζα και με τη Σοφία, αν τη θυμάστε. Drunken Αν έχετε. Restless. Αν τη θυμάστε. Άντε να Αυτό αρχίσουμε. είναι το part 3 που κάνω με αυτό το παιχνίδι. Οπότε πάμε. 2 παίκτες και ξεκινάμε. Εσύ είσαι ο κόκκινος. Να το ξεκαθαρίσω αυτό. Εγώ μπλε και loading. Ωραία, ξεκινάμε. Έχουμε ήδη. Τρέχα προς τα πίσω, τρέχα. Είσαι κακός. Ξέρω. Όχι. Μου έβγαλε το σώμα. Νια. Τώρα θα σου πω. Σου βγάλω το χέρι. Δεν κατάφερα. Νίκησα. Ο πρώτος γύρος ένα. Όχι ρε φίλε, αυτό ήταν το χτύπημα. Thank you, κύριε. Αυτό πόνεσε, αυτό με πόνεσε. Το ένιωσα στο πετσί μου, ρε. Πάρα! Κόλλα 5, κόλλα. Ναι. Γιατί με έκανες να πέσω πάνω σου. Θα σου κόλλα 5. Κόλλα 5! Πάτε τώρα. Not cool. Oh, shit. Ναι! Σου έβγαλε το σώμα! Άντε, γεια σου. Όχι replay. Continue. Ωραία, εντάξει. Brofist. Πάει κι αυτή, κι αυτή. Α, ναι. Ναι! Oh, yeah! Έλα. Ναι. Εδώ πάνω είναι το damage που κάνουμε. Είναι δύσκολο. Βασικά. Το βλέπω. Όχι. Έπεσες! Όχι, με σήκουσε. Άσε με. Δεν θα με ξανασηκούσεις. Πρέπει να βώνεις αυτό. Wow, η δίπλα παίχτη. Εγώ κρεμιέμαι το μεταξύ. Σαν το τιτανικό ένα πράγμα. Μπαμ! Άντε. Θα σε διαλύσω. Εντάξει, φεύγω. Ναι! Λίγο. Oh, no! Όχι. Red wins, ναι! Ήταν η πρώτη του νίκη, μία νίκη. Εκεί πέρα απλά μπαγκάρι. Ναι, νίκησα 5-3. Πρέπει να περιμένεις να σηκωθούν τα χέρια του. Κοίτα. Και εδώ πέρα στην αρχή. Με τίποτα όμως. Ναι, ρε. Κάτσε λίγο να φύγω. Άσε μου περιθώρια. Ωραία. Όχι! Μη με... Ντροπή και έσχος. Μου έβγαλε ξανά το σώμα. Ωρε φίλε. Αρχίζω να σε μισώ. Ναι, πάντα. Red wins. Επίθεση. Άντε. Να. Έλα, άφησε με. Όχι, το σώμα μου το καημένο. Όχι, μην με σκοτώσεις. Άντε. Σε βαρά. Άντε. Ναι, άντε πάρε να... Άιντε from here. Απόλυτη ησυχία. Η ψυχία είναι το πάνω. Ναι. Συγκεντρωνόμαστε. Χωρίς τα κορίτσια.
παίζει κάτι. Ναι! Κάτσε, θέλω να δω κάτι. Replay λίγο. Θέλω να το δω. Ω! Δυνατό μας. Έτσι παλεύαμε εδώ πέρα. Χουά. Βάλτε το λίγο πιο Δεν γρήγορα. μπορώ. Ποιος νίκησε? Εγώ. Όχι, ισοπαλία ήταν. Α, ναι, είσαι πολύ. Με βαράει εδώ πέρα. Στα σκοινιά. Ναι, ρε, για. Θα τον σπρώχνω. Το μόνο. Τον σπρώχνω, με ξαναβαράει στα σκοινιά. Τον σπρώχνω, τον ξαναβαράς στα σπρώχνω. σκοινιά. Μπουμ. Τον σπρώχνω στα σκοινιά. Ω! Και Αυτό ήταν. του κόπηκε το σώμα ξανά. Πάμε, έλα. Όταν τελειώσει αυτό ο γύρος θα κλείνουμε, που δεν θα τελειώσει ποτέ. Πάνα, δεν έχεις καμία ελπίδα. Όχι! Όχι ρε. Ναι, ναι! Τελικά είχες πολλές ελπίδες. Ω! Εσύ ρε φίλε, ισοπαλία. Από εκεί που ήρθες. Πεινάω εγώ. Άντε, έλα. Πέσε ρε. Πέσε ρε. Χα. Όχι εμένα ρε. Όχι. Ναι! Ήταν σε φάση. Αχα! Έλα, σε έβιασα. Έλα. Ναι, όχι. Πώς ξέφυγες από την παγίδα. Ωραία. Εντάξει, δεν ξέφυγε. Ναι. 3-3. Επίθεση. Ω! Δυνατό μας. Σπρώξω ρε. Θα σε σμπρώξω. Έλα. Όχι, δεν θα φύγεις πίσω. Όχι! Ναι! Έλα. Κόντεψα να σε σηκούσω. Ρε μου έβγαλες το γάντι. Να, βλέπεις. Όπα, έφυγε. Ναι. Όχι, το ξανάβαλε. Άντε ρε, σπρώξε ρε. Όχι. Όχι. Θέλουμε άλλα 2 παιχνίδια ακόμα. Βγήκαμε. Και δεν θα μείνει. Ναι, Αλία. όχι. Του έβαλα την κλαπαδιά. Επίθεση. Ναι, όχι. Εντάξει, τώρα ήρθε η ώρα να το κλείσουμε. Bye.